Ωπα ρε μαλάκα, τι είναι όλα αυτά που γίνονται? Hello, hello! Πρώτο βιντεάκι λοιπόν στη 10η σεζόν του Fortnite και πρώτη φορά που θα δείτε εμένα να παίζω, γιατί στο stream που κάναμε όταν ξεκίνησε η σεζόν να παίζει Λαμπρινή. Και πάμε πολύ γρήγορα, για όσους δεν ήσασταν και στο live stream, ένα review μετά από λίγες μέρες στη season 10. Κάποια πράγματα μ' άρεσαν, π.χ. μ' άρεσε αυτό με την tilted που έκαναν, που το έκαναν μέσα στην tilted τουλάχιστον, να είναι μόνο φάση deathmatch χωρίς building, το οποίο είναι ωραίο για άτομα που γουστάρουν τα FPS, αλλά δεν γουστάρουν τόσο πολύ το building συνέχεια. Επίσης, μ' άρεσαν αρκετά τα challenges και στην αρχή, όταν τα πρωτοείδα, λέω ότι στον Μπούτσο πάλι τα μπέρδεψαν, τα έκαναν σαν τα μούτρα τους. Αλλά τελικά νομίζω μ' αρέσει πιο πολύ που είναι έτσι θεματικά τύπου τα challenges. Έχω κάτι και ασχοληθεί, έχω κάνει τα περισσότερα μέχρι στιγμής. Και είναι καλή φάση έτσι που είναι πιο θεματικά, γιατί είναι πιο ενδιαφέροντα και το να προχωράς από το ένα στο άλλο και σε πιο δύσκολα και σε πιο extreme challenges είναι ωραίο. Μάλλον θα χρειαστεί να την κλείσω τον μπαλκονόπορτο και ήθελα να το αποφύγω. Γαμώτο. Στις μέρες που έπαιζα λοιπόν off camera στη 10η σεζόν, πήρα ήδη το πρώτο μου solo victory, το οποίο winner βάλτο τώρα λίγο σε highlights. Τέλεια. Τέλεια. Και πήρα ακριβώς πριν γυρίσω αυτό το βίντεο και το δεύτερο μου solo victory. Με ένα kill, όπως βλέπετε, πήρα victory. Οπότε έχω ήδη πάρει δύο solo victories και τα δύο victories τα πήρα προσπαθώντας απλά να κάνω challenge για εκείνα τα match, χωρίς να με νοιάζει ιδιαίτερα. Και απλά προέκυψαν. Anyway, μην μιλάμε για το παρελθόν. Πάμε στο παρόν και πάμε να παίξουμε μερικά ματσάκια Fortnite στη 10η σεζόν. Επίσης, δεν πιστεύω σε καμία περίπτωση να ξεχάσατε πως και στη 10η σεζόν η λύση είναι μία χαραλάμπης Xbox. Χαραλάμπης Xbox. Άμα βάλεις, καλοκαίρι για πάντα θα έχεις. Λένε. Και ισχύει εν τέλει. Άμα βάλετε τώρα χαραλάμπης Xbox, όσο ακόμα είναι καλοκαίρι όμως, όσο ακόμα έχουμε Αύγουστο, θα επεκταθεί ο Αύγουστός σας κατά 10 μέρες και θα έχετε συν 10 μέρες καλοκαίρι. Trust me, δεν θα σας έλεγα ποτέ ψέματα γιατί είστε οι φάνες μου και με αγαπάτε και σας αγαπάω. Όντως, αν τώρα βάλετε support creator χαραλάμπης Xbox στο item shop σας, συν 10 μέρες Αύγουστο. Πάμε τώρα πολύ γρήγορα να παίξουμε λίγο Fortnite. Μια και έχω ένα challenge που μπορώ να κάνω εύκολα στην Pleasant, θα ξεκινήσω με Pleasant για να τελειώσω και με αυτό το challenge. Ωπα ρε, πόσοι πάνε Pleasant, ρε μαλάκες. Τι πινακίδες έχω θέλω να σπάσω, απλά δεν θέλω να ενοχλήσω ιδιαίτερα. Καλά, ξέρεις κάτι, βασικά όχι, απλά θα κάνω το challenge να πάω να γαμηθείς. Και αυτή stop είναι, και αυτή stop είναι, 10 στα 10 να πάω να γαμηθείτε. Λοιπόν, θα περιμένω εδώ για όσο χρειαστεί. Δεν θα μ' ακούσει τώρα αυτός γιατί σπάει πράγματα. Μ' άκουσε. Ω, πολύ μακριά το zone, φίλε, νομίζω πρέπει να αρχίσει να τρέχεις ήδη. Τώρα μην κάθεσαι να ψάχνεις εμένα. Έλα, φύγε. Έχει τόσα σπίτια να. Το έσπασε. Δεν με έχει δει. Δεν με έχει δει, ρε μαλάκα. Έσπασε αυτό μπροστά μου και δεν με είδε. Έφυγε. Έφυγε πίσω, σπάει δέντρα πίσω. Εδώ έρχεται. Έλα, φύγετε από την Pleasant. Έτσι κι αλλιώς τώρα θα κλείσει τι τα έξω. Έχουν τρελαθεί τελείως, ρε. Κάποιος πέθανε εδώ πάνω. Έφυγε. Και κάπως έτσι κάνετε τα ninja plays σας. Κανείς δεν καταλαβαίνει ότι είστε εκεί. Φοράτε το μαύρο το outfit και τους ξεγελάτε όλους. Τώρα το μόνο που μένει να κάνουμε για να κερδίσουμε αυτό το μάτς είναι να βρούμε ένα όπλο. Ωπα ρε μαλάκα. Εδώ πέρα δίπλα είναι ακόμα. Κάντε και συσυχία. Έχει όπλα εδώ. Αυτό χρειάζομαι μόνο. Πού είναι. Πού είναι ρε μαλάκα. Γιατί τους ακούω πολύ κοντά μου. Όπα. Έχει υπόγειο εκεί. Μη με δει αυτός. Δεν θα με δει. Μπαίνω εδώ. Πω πω, τι ωραίο παιχνίδι που παίζω, ε. Μέσα στη δράση είναι. Το φεϊλάραμε λίγο. Έχτισε κιόλας. Χουχου. Αφού φαίνεται, τι να λέμε ψέματα. Τι μαλάκα είμαι. Έφυγε. Όπα ρε μαλάκα, δεν έφυγε ποτέ.
Δεν τον βλέπω, δεν τον βλέπω. Βαράω στην τύχη. Γαμό. Δεν μετράει αυτό, μάτι τσχέλος για challenge είχα πέσει. What the fuck, bro. Για να δούμε λίγο τι γίνεται εδώ στην Paradise Palms. Πέφτουν ήδη κάποια παιδάκια εκεί πέρα. Εγώ δεν χρειάζομαι τέτοια λούσα. Θα πάω και πίσω στο κλασικό μου το σπιτάκι, το ωραίο. Παίρνουμε το πρωτοκύλι πολύ γρήγορα, βλέπετε. Λίγο-λίγο θέλει, δεν θέλει πολύ κόπο, θέλει τρόπο. Παπ-παπ, παίρνουμε και αυτά. Βάζουμε τα δύο. Και τώρα ξεκινάνε όλα, στην ουσία. Δεύτερο κιλάκι πολύ γρήγορα. Κάποιος είναι κάπου εδώ, ρε, τον άκουσα, ρε. Έλα, έλα, έλα. Έλα, έλα, έλα. Τι είναι αυτοί που έπεσαν εδώ πέρα, ρε μαλακά. Μαζεύτηκαν όλοι άσχετοι. Oh fuck, είναι εδώ περίεργος, ρε. Λες να έρθει σε μένα. Εδώ δίπλα είναι, ρε μαλάκα. Σε μένα θα έρθει ο γαμμένος. Τι κάνει ο μουνόνος. Έλα, το έχω κόψει όλο το σίλντ, θα κατέβει. Δεν μπορεί να μην κατέβει. Ω, τον γάμισα. Κοίτα εδώ. Α, εκεί πέρα είναι. Έλα βρε μαλάκα, τώρα μου πετάς και Stormflip. Έλα μη σε γαμίσω. Έλα ρε μαλάκα, θα πεθάνεις μόνος σου. Ρε σκουπίδι. Ρε σκουπίδι, γιατί δεν έχω μάτς. Μαλάκα! Έλα, έπρεπε να το φάω αυτόν. Τον έπαιξα ένα Βιέννα με το ρομπότ, να πούμε, και το γάμισα και δεν μπορούσα να το φάω μόνο του, έτσι. Τώρα θέλω, σε παρακαλώ πολύ, ένα heavy sniper χρυσό. Μόνο αυτό θέλω. Όχι ακριβώς αυτό. Λοιπόν, bitches, πού είστε? Πού είστε? Hi. Αυτό πρέπει να πόνεσαι, αδερφούλη. Οπ. Κάτσε να χυλάρω με αυτά γρήγορα. Τώρα θα κατέβει αυτός εδώ, κοίτα. Σας ξέρω τόσο καλά που μου είστε παιδιά. Με ακούτε? Δείτε πώς το παίξουμε αυτόν. Πίσω από τα καπέλα λέγεται αυτή η στρατηγική. Κάθεσαι πίσω από τα καπέλα. Έρχεται από πίσω. Όπα. Όπα ρε. Βγήκε από εδώ ο φίλος μας. Εντάξει, αγαμίσω ρε μαλάκα. Προσπαθώ για να έρθει να με φάει πάλι ο ρομπότος, ρε μαλάκα. Μια ζωή γαμώ την κοινωνία μου, άμμο. Έφυγα. Έφυγα, δεν με έχεις δει καν. Να μας γράφεις, πούστη. Να μας γράφεις. Έλα, έλα εδώ. Εδώ, παπ. Μην πέσω. Ό,τι να είναι κάνω. Ωπα ρε μαλάκα, κομίτη. Ωπα ρε μαλάκα, Έλα ρε μαλάκα, πέθανα. Πέθανα ρε μαλάκα. Ό,τι να... Είναι λάβα. Ωπα ρε μαλάκα, απ' τη λάβα πέθανα ρε μαλάκα. Λοιπόν, έχουμε μπει στην Tilted Town. No building, no breaking. Μπορώ να πάρω και να τα πίσω. Λες να έχετε κανένας άλλος εδώ. Πάμε από τον μπαλκόνι. Α, δεν μπορώ να ξανανεύω πάνω όμως, μαλακία. Οι, οι. Οι, οι. Μπρο, έλα ρε φίλε. Where you going, boy? Οπ. Κάθε φορά που λέω κεταμίνης μου ακούγεται λίγο περίεργο. Συν έναν και εσάς σας ακούγεται λίγο περίεργο. Έκλεισες του διαόλου το κέρατο. Πρέπει να τρέξουμε τώρα όντως. Εδώ θεωρούμε safe εδώ που είμαι. Δεν νομίζω να θεωρώ. Έλα, μην αγχώνεσαι τώρα και πας και πέσεις. Έχει τέτοιο. Ό,τι να είναι, έκανα πάλι. 8 άτομα έχουν μείνει. Είναι ένας εδώ πάνω, ρε μαλάκα. Θα παίξουμε τέρμα defensive. Εγώ θέλω απλά victory. Τώρα είναι και με 2 kills. Το έχω ξαναπεί, δεν με ενδιαφέρει. Εντάξει, τον έκοψα πάρα πολύ. 6 άτομα έχουμε μείνει. Αν το παίξουμε σωστά και ωραία, μπορούμε να το κερδίσουμε. Δεν έχω sniper δυστυχώς για τις μακρινές αποστάσεις, αλλά κάτι θα κάνουμε. Καλά. Αυτό ήταν σίγουρο.
Ωπα ρε μαλάκα, τι είναι όλα αυτά που γίνονται. Ωπα, είναι εδώ μέσα ένας. Ω, ε, ωπα ρε μαλάκα. Ε, ε, όχι ρε μαλάκα, όχι εμένα focus, όχι εμένα focus. Έλα, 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 όχι. Το πήγα τόσο καλά, το πήγα τόσο καλά, το πήγα τόσο καλά στο τέλος. Άλλο ένα ήταν ρε φίλε, έλα ρε φίλε. Έλα. Έλα, μαλάκα έμεινε με 4 HP. τον γάμισα και τον γαμούσα και απλά με έριξε μια σουτγανιά καλή και με έφαγε ρε μαλάκα. Πάμε λοιπόν ένα τελευταίο ματσάκι να πέσουμε στη loot lake και ό,τι γίνει παιδιά. Τώρα άμα δεν πήραμε Victory, oh well, τι να κάνουμε, είχαμε highlight από Victory, μετράει και αυτό. Loot lake, it is my friends, it is loot lake, oh. Μάλλον κάποιος είχε την ίδια ιδέα με εμάς εδώ, φίλοι μου. Δεν ήξερα όμως ότι τον προλάβαμε. Ναι, ναι, χόρεψε για να το παίξει cool, αλλά δεν είναι καθόλου cool το ότι πέθανε τόσο γρήγορα, να ξέρεις. Ήταν ένας γάιδαρος με μεγάλα αυτιά. Το παχνί δεν τ' άρεσε. Ήθελα αρχοντιά. Πού είναι το γάμο τσέστρ, μαλάκα. Εδώ πέρα μέσα τι γίνεται, άμα μπει. Δεν... Α, δεν έχει βαρύτητα. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ εμένα. Φίλε μου, πού να σε δω. Λουλουλουλουλουλουλου. Σε γάμισα το σπίτι και κλαις, πάλι κλαις. Γιατί κλαις. Παλιό κοπρίτι. Γιατί κλαις, γιατί κλαις. Ρε πούστη. Άντε γάμισου. Πολύ καλή φάση είναι αλλού του λέγει. Δεν ξέρω, λες να μ' αρέσει να παίζω μέσα σε αυτό. Βασικά νομίζω θα μ' αρέσει. Αυτό το no gravity γενικά είναι πολύ cool. Το γαμάς μπρο. Το γάμισα πάλι. Ό,τι να είναι έκανα, δεν μπορώ να πάρω Victory. Λοιπόν, όχι, επειδή πρέπει να βάλω λίγο εντυπωσιακό gameplay και πρέπει κάπως να βάλω και Victory να φανεί στην οθόνη σας για να... γιατί μετράει. Θα παίξω ένα Team Rumble για να πάρω Victory και πολλά kills και να είμαι τέλεια. Πάμε ένα γρήγορο Team Rumble. Τελείωσε η μπαταρία του χειριστηρίου. Λοιπόν, παιδιά, δεν πειράζει. Μια και τέλειξη μπαταρία μου έδωσε ένα σημάδι ότι πρέπει να σταματήσω. Έχω ζεσταθεί έτσι και λέω πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησατε το πρώτο βίντεο στη season 10 του Fortnite. Θα προσπαθήσω να είμαι πιο συνεπής από την προηγούμενη σεζόν. Νομίζω έχασα πολλά βίντεο στην προηγούμενη σεζόν. Ελπίζω σε αυτή να τα ανακτήσουμε. Αν και τώρα, όπως μπορεί να έχετε ήδη δει, δεν ξέρω πότε θα το δείτε, ξεκινάω και πιο δυναμικά σειρά Minecraft. Έχω ξεκινήσει πολύ δυναμικότερα το FIFA τελευταία, αν το έχετε παρατηρήσει, και το Fortnite έχει μείνει λίγο πίσω. Αλλά θα προσπαθώ τουλάχιστον μία φορά τη βδομάδα να υπάρχει, ρε παιδί μου, το Fortnite, να μην το χάσουμε. Και επειδή πολύ μου το γράφετε, δεν είναι ότι με έχει ξενερώσει το παιχνίδι και δεν μου αρέσει να παίζω κτλ. Απλά η αλήθεια είναι ότι το Fortnite είναι αρκετά επαναλαμβανόμενο βίντεο στο βίντεο. Οπότε το hype και όλα αυτά που είχα τη πρώτη σεζόν, όσο πάει σίγουρα φεύγει. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν μου αρέσει πλέον σαν παιχνίδι. It's cool, ξέρω εδώ. Απλά έχει φύγει όλο το hype και ο ενθουσιασμός που μπορεί να έχει στην αρχή του Fortnite. Γιατί τα μάθαινες τότε και τα έκανες κτλ. Thank you for watching.